Είμαι ο Διονύσης Ζαχαρόπουλος και είμαι mentorship chair στο EO Greece. Ήταν Νοέμβρης στο Ρότερνταμ, όπου γνωρίστηκα με το mentorship πρόγραμμα και γνώρισα το μελλοντικό μου μέντορα. Από εκείνη τη στιγμή άλλαξε η ζωή μου. Το mentorship είναι ένα πρόγραμμα το οποίο φέρνει κοντά τα μέλη του EO και συνδέει ανθρώπους που έχουν να δώσουν και έχουν να πάρουν. Τι σημαίνει να δίνεις και να παίρνεις? Σημαίνει να είσαι μέντορας ή μεντή, ή και τα δύο. Μέσα από αυτή τη σχέση δημιουργείται μια δυναμική μετάδοσης εμπειριών, πρακτικών και πληροφοριών. Υπάρχει κάποιο business θέμα που θα ήθελες να πάρεις περισσότερες εμπειρίες? Αν ναι, βρες με στο Slack ή σε κάποιο επόμενο event του EO Greece.